Γεια σας, λέγομαι Νησίδου Σταυρούλα και είμαι Yoga Instructor, Παύλα Γιογκίνη, και στη συνέχεια από το προηγούμενο βίντεο θα κάνουμε μια μικρή ανάλυση στη στάση του λαγού για τη βάση της κατακόρυφου, για την κατακόρυφο, για τη Σιρσάσανα, και πόσο σημαντικό είναι να έχουμε πρώτα ζεστάνει το σώμα μας. Μπορούμε να το κάνουμε μεμονωμένα με χαιρετισμό ή με τρέξιμο, με ό,τι θέλουμε τέλος πάντων. Αλλά η πρακτική είναι μεμονωμένα για το πρώτο στάδιο, για αρχάριους, και ξεκινάει με τη γάτα. Η γάτα είναι πολύ σημαντική άσκηση για να φτάσουμε στη στάση του λαγού. Θα σας δείξω εντάχει λίγο πώς μπαίνουμε στη γατούλα, πώς κάνουμε μια μικρή προθέρμανση. Μπαίνουμε στη θέση τραπεζάκι, για μερικούς είναι γνωστή σαν θέση τραπεζάκι, στη γιόγκα λέγεται γάτα. Πολύ βασικό οι παλάμες μας και τα δάχτυλά μας να είναι ενεργά προς το πάτωμα, να έχουμε καλή επαφή, να νιώθουμε τη μυϊκή σύσπαση σε όλο το βραχίωνα, δηλαδή σε όλο το χέρι, και το βάρος του σώματός μας να είναι 50-50, δηλαδή 50% μπροστά στις παλάμες, ενεργά τα δάχτυλα, οι άκρες των δαχτύλων μου είναι ενεργοποιημένες, σαν να σπρώχνω κάτι, η κοιλίτσα μου δεν γκρέμεται, δεν είμαι εκεί, δεν είμαι παθητικά τοποθετημένο, δεν είναι παθητικά τοποθετημένο το σώμα, είναι ελαφρώς μαζεμένη η κοιλίτσα μου, ευθυγραμμίζω τη σπονδυλική και το κεφάλι, βλέμμα στο πάτωμα, τα γόνατά μου είναι ακριβώς κάτω από τα ισχύα μου και ξεκινάω 5 αναπνοές, λίγο ελεύθερα για αρχή. Εισπνέω προετοιμασία, εκπνέοντας πιέζω παλάμες προς το πάτωμα και ανοίγω τη ράχη μου προς το ταβάνι. Εισπνέω, μαλακώνω την κοιλίτσα, κάνει μια καμάρα η σπονδυλική μου και αλλάζει θέση η λεκάνη. Εκπνέοντας πιέζω τις παλάμες στο πάτωμα, μαζεύω κοιλίτσα και η ράχη μου ανοίγει και κάνω μια καμπούρα προς το ταβάνι. Εισπνοή, καμάρα, σπονδυλική. Όλος ο εστιασμός είναι στη σπονδυλική. Κάνω μια συνεχή κίνηση με ροή για να βρω λίγο την εκπνοή μου που είναι στην καμπούρα. Εισπνέω, καμάρα, σπονδυλική. Εκπνέω, καμπούρα, σπονδυλική. Εισπνέω, καμάρα. Εκπνέω, καμπούρα. Επαναλαμβάνω 3 φορές εισπνοή, καμάρα, εκπνοή, καμπούρα. Εισπνέω, καμάρα, εκπνέω, καμπούρα. Να νιώσω να αποσυμπιέζεται όλη η ομική ζώνη, εισπνέω. Δυνατά χέρια προς το πάτωμα, εκπνέω. Τεντωμένα τα χέρια, να μην πνίγω τον αυχένα και να μην πονάει η καρπή. Εισπνέω, εκπνέω. Αυτή είναι μια προετοιμασία στη γάτα και μια προάσκηση. Ξεκουράζω λίγο τους καρπούς μου, μαλακά κυκλάκια. Αφού έχω κάνει τους χαιρετισμούς μου, κάποιοι μπορεί να μην θέλουν να κάνουν το χαιρετισμό και να βγουν απευθείας, αλλά είναι πάρα πολύ βασικό η ομική μου ζώνη, αυτό εδώ το πέταλο δηλαδή, να είναι καλά ενεργοποιημένο προς το πάτωμα, τεντωμένα τα χέρια, να έχω δύναμη κοιλιακής χώρας, ο αφαλός μου να είναι τραβηγμένος προς τα μέσα, ενεργοποιημένη η μύση κοιλιακή μου, να μην πέφτω σαν γουρούνι στο σακί, να μην είμαι εκεί, να είμαι ενεργοποιημένη, πιέζω προς το πάτωμα σαν να ασκώ μια πίεση προς το πάτωμα και να νιώθω δυνατά τα χέρια μου σαν στήριξη ότι το βάρος του σώματός μου στις επαναλήψεις έρχεται όλο, εκεί που είναι 50-50, αρχίζει και γίνεται λίγο 80-20 για να αποκτάει δύναμη. Η στήριξή μου, ούτως ώστε αργότερα όταν θα μπω στη διαδικασία της Σιρσάσανα με τις παραλλαγές της, να είμαι δυνατή για να προστατέψω τον αυχένα μου. Αυτή είναι η πρώτη άσκηση λοιπόν με τη γάτα και πάμε λίγο να μπούμε στο πρώτο στάδιο για τη Σιρσάσανα,
στη στάση του λαγού. Είναι καλή άσκηση και για αυτούς που έχουν πρόβλημα με τον αφιάνει, γιατί είναι ελεγχόμενη για αρχή, πριν φτάσουμε στην κατακόρυφο. Λοιπόν, και πάμε να δούμε πώς γίνεται η στάση του λαγού για αρχή. Από γονατιστή θέση, αφού ενώνω τα γόνατά μου, μετράω 2 παλάμες από τα γόνατα. 1, 2. Φτιάχνω μία απόσταση για να βρω πόσο είναι συμμετρικά για το σωματότυπό μου, η απόσταση που απαιτείται προκειμένου να έχω έλεγχο. Οι παλάμες μου είναι πάντα στο άνοιγμα των ώμων μου. Θα πάω λίγο πιο πίσω για να δούμε ακριβώς. Λοιπόν, μετράω λοιπόν 1, 2 και φτάνω στη διαδικασία να βρω για να φτιάξω τη βάση μου με τα χεράκια μου. Φέρνω το βάρος σώματος όπως έκανα πριν με τη γάτα, τεντωμένα τα χέρια, λυγίζω αγκώνες και βλέπω να διαγράφεται ένα τρίγωνο ακριβώς στο πάτωμα και στην κορυφή του τριγώνου θέλω να ακουμπήσω την κορυφή του κεφαλιού μου. Είναι σαν να διαγράφεται εδώ ένα τρίγωνο. Στην κορυφή ακριβώς πρέπει να τοποθετήσω για αρχή το μέτωπό μου. Το μέτωπο, για να φτάσω προς την κορυφή του κεφαλιού. Λυγίζω λοιπόν αγκώνες. Οι αγκώνες είναι προς το στήθος μου. Ακουμπάω το μέτωπο. Έχω μακρύ λαιμό, δεν πνίγω τον αφιένα μου με τους ώμους και έχω ενεργοποιημένες τις παλάμες προς το έδαφος. Νιώθω δηλαδή ότι έχω απόλυτο έλεγχο του βάρους σώματός μου. Ξεκινάω λοιπόν σιγά σιγά και ρολάρω εισπνέοντας με την καθοδήγηση και το μηχανισμό από τα χέρια μου, το βάρος να το φέρω προς την κορυφή του κεφαλιού. Εκπνέοντας επιστρέφω στην προηγούμενη θέση. Επαναλαμβάνω, εισπνέοντας, ρολάρω, σαν να κάνω μασάζ στις νευρώσεις, στους νευρώνες του εγκεφάλου μου, του κεφαλιού. Εκπνοή πίσω. Προσπαθώ όσο μπορώ ελεγχόμενα τον απόλυτο έλεγχο της κίνησης προς την κορυφή του κεφαλιού, από το μέτωπο προς την κορυφή του κεφαλού, να προέρχεται από τα χέρια μου, από τους βραχίονες. Έκπνοη. Η δύναμη της αναπνοής μου δίνει απόλυτο έλεγχο. Εισπνέω. Εκπνέω. Το επαναλαμβάνω άλλες 2 φορές, εισπνοή. Εκπνοή. Εάν δεν νιώθω σίγουρη, δεν προχωράω και δεν παραμένω στη θέση, απλά ρολάρω με κατεύθυνση μπροστά και πίσω, με απόλυτο έλεγχο από τα χέρια μου, από την ομοπλάτη κατά κύριο λόγο. Αυτό θα το δείτε καθαρά στην πράξη. Ξεκουράζομαι, ανοίγω όσο μπορώ και κάθομαι από τη θέση διαμάντη, από τη γονατιστή θέση και ξεκουράζομαι. Και το επαναλαμβάνω άλλες 2 ή 3 φορές, για να μπορέσω να αντιληφθώ τι ακριβώς γίνεται σε όλα τα επίπεδα, και σε σωματικό και σε ψυχολογικό, και πόσο δουλεύει προστατευτικά προς τον αυχένα και ενεργειακό. Ξεδιπλώνω ένα σπόνδυλο και το επαναλαμβάνω. Φτιάχνω πάλι την απόστασή μου, βλέπω το τρίγωνό μου, τοποθετώ το βάρος σώματός μου, ενεργοποιώ τα χέρια μου, γιατί όλη η δύναμή μου είναι τα χέρια μου και οι βραχίονες. Λυγίζω αγκώνες προς το στήθος και μπαίνω στη θέση του λαγού. Ξεκινάω εισπνοή προς την κορυφή του κεφαλού, εκπνοή, επαναφορά.